Ваше Всесвятейшество, Ваши Високопреосвещенства и Преосвещенства, уважаеми директор, Дирекция Вероизповедание на Министерския съвет на Република България, уважаеми господин генерален консул на Република България в Цариград, уважаеми господин Йотев, председател на настоятелството на Фундацията на православните църкви на Българската екзархия в Истанбул и на Фундацията на Българската църква Свети Георги в Одрин, всечестни отци, възлюбени в Господа, братя и сестри, в своето първо послание до верните от Солун, светият и всехвален апостол на народите Павел призовава: за всичко благодарете, защото такава е спрямо вас волята Божия в Христа Иисуса. Ние също искаме преди всичко да благодарим Богу и на Ваше Всесвятейшество за изключителната духовна радост, да отслужим днес заедно таинството на Светата Божествена Евхаристия в Патриаршеският храм на Светата Велика Христова Църква. Светата безкръвна евхаристийна жертва, която ние принасяме на Бога, съгласно заповяданото ни лично от Неговия единроден Син, е както сърцевина и съсредоточие на живота на Църквата и потвърждение на нашата причастност към Неговото тяло, което именно е и Светата Църква, така и най-видимото свидетелство и белег за нашето единство, единомислие и единодействие. Παναγιώτατε, Σεβασμιότατε, Θεοφιλέστατε, εξοχότατε Κύριε Διευθυντά της Διευθύνσεως Θρησκευμάτων του Υπουργικού Συμβουλίου της Δημοκρατίας της Βουλγαρίας, εξοχότατε Κύριε Γενικέ Πρόξενο της Δημοκρατίας της Βουλγαρίας εν Κωνσταντινούπολη, αξιότιμε Κύριε Πρόεδρε του Βαπτιστήριου των εν Κωνσταντινούπολη και Αδριανοπόλη Βουλγαρικών Ορθοδόξων Κοινοτήτων, σεβαστοί πατέρες, αγαπητοί εν Κυρίου αδελφοί. Ο πανέφημος και έντοξος Απόστολος των Εθνών, Άγιος Παύλος, εις την πρώτην αυτού επιστολήν προς τους πιστούς της Θεσσαλονίκης προτρέπει ημάς, εν παντή ευχαριστείτε, τούτο γαρθέρημα Θεού εν Χριστώ Ιησού εις ημάς. Ούτω και εμείς προπάντων επιθυμούμε να ευχαριστήσουμε τον Θεό και τη Μητέρα Παναγιώτητη δια την μοναδική πνευματική ταύτην χαρά να συλλειτουργήσουμε σήμερα ομού επί το αυτό, τελέσαντες την Θείαν Ευχαριστία εν το πανσέλτο πατριαρχικό ναό της Μεγάλης του Χριστού Εκκλησίας. Η Αγία και ανέμακτος ευχαριστιακή θυσία, την οποία προσφέρουμε τον Θεό κατά την εντολή του μονογενούς αυτού Υιού, αποτελεί τόσο τον πυρήνα και το σταθερό κέντρο της ζωής της Εκκλησίας και την επιβεβαίωση της ημετέρας κατοχής εις το σώμα αυτού του τέστην στην Αγία Εκκλησία, όσο και την ορατή ένδειξη και διαρκή μαρτυρία περί της ημετέρας ενότητος, ομοφροσύνης και συνεργίας. Ο Μέγας της Εκκλησίας Πατήρ, ο προκάτοχος της ημετέρας Παναγιώτητος εν του Οικουμενικό θρόνο, ο Αρχιεπίσκοπος Κωνσταντινούπολεως Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος, λέγει ότι το της Εκκλησίας όνομα ου χωρισμού, αλλά ενώσεως εστί και συμφωνίας όνομα. Τα λόγια του, τα οποία αντιχούσιν ως πνευματέμορφος σάλπινς ανά τους αιώνας, εκφράζουν παραλλήλους στην ομοφωνία των πατέρων και των διδασκάλων της Εκκλησίας και παραμένουν επίκαιρα άχρη τούδε, καθήν στιγμή η εκκλησιαστική ενότηση αντιμετωπίζει ηχηράς προκλήσεις και εκ νέου δοκιμάζεται. Πιστεύουμε ακραδάντως ότι η επίσκεψη της ημετέρας ταπεινότητος εδώ εις την Μητέρα Εκκλησία εις το πρωτόχρονο της Ορθοδοξίας θα συμβάλλει στη σύσφυξη και την κρατέωση αυτής ταύτης της θεοσυστάτου ενότητος. Ιδού και ο σκοπός ημών και ο πόθος της καρδίας ημών. Εμείς πάντοτε μνημονεύουμε και αριόμεθα έμπνευση εκ των λόγων το θεωρήμον ως Χρυσοστόμο, κατά τον οποίον
τα μεν γάρ το παρόν τους αξιώματα βίου τότε μείζωνα φαίνεται, όταν εις ένα περιστεί μόνο, επί δε των πνευματικών των αντίων. Τότε λάμπει το της τιμής, όταν πολλούς της προεδρίας έχει κοινωνούς και όταν ο μετέχων μη ισχύει, αλλά πολλούς έχει τους των αυτών απολάβοντες. Δηλαδή, όταν ζώμε ενωμένοι μεταξύ ημών εν τη συνοδική αγάπη, η οποία αποτελεί την αμοιβαία ντοτικότητα και την διαλογική αμοιβαιότητα του σύνυνε. Άρα, όταν ζώμε εν το όντι εν τη Εκκλησία. Το όντι εν τη Εκκλησία. Εν τη ημέρα ταύτη, αμέσως επομένη τη ευσήμου ημέρα της του Χριστού Γεννήσεως, εορτάζουμε την σύναξη της υπεραγίας Θεοτόκου, εν ύμνης και δοξολογίες ανυμνούμεν και εγεραίρομεν την Παναγία, την οποία αναγνωρίζουμε ως των πολυτιμότερων καρπών του ανθρωπίνου γένους, ως εκείνη η οποία συνέβαλε καθοριστικώς στο μέγα της ενανθρωπίσεως έργων και τιούτου τρόπους συνέγγεν ημί την μετέρα λύτρωση και σωτηρία. Η σημερινή ακολουθία εποτρύνει μας εις ένων της Θεομήτωρος, δεύτε ανυμνήσουμε την μητέρα του Σωτήρους. Αισθανόμεθα ιδιαίτερα ευγνωμοσύνη για την ευκαιρία ταύτην να ανυμνήσουμε την Θεοτόκον με τα πάντων ημών εν τη Παναγιοσκεπάστο και Παναγιοφρορήτου πόλη ταύτη. Εν μια πόλη, ενή συνέβησαν ορισμένοι εκ των θαυμαστοτέρων φανερώσεων της ιστορικής και αγαπητικής μητρικής αυτής φροντίδους υπερπαντός του ανθρωπίνου γένους. Εν συντητριμμένες καρδίες και συντόνεις οικεσίες, απευθυνόμεθα σήμερον εκ νέου προς αυτήν, όπως πρεσβεύει προς τον Υιόν αυτής και Θεόν ημών, υπερ πάντων ημών και υπέρ των ημετέρων εκκλησιών, καθώς και υπερ πάντων των ανθρώπων των ευρισκομένων εις των διηρημένων και κατακαιρματισμένων υπαντιφάσεων και συγκρούσεων κόσμων τούτων. Η μήτρη του Θεού να πρεσβεύει ενώπιον του Υιού αυτής, όπως επικρατήσει επί της γης τελεία δικαία ειρήνη και επίλυσης πάντων των συγκρούσεων με τα πλήρους σεβασμού των δικαιωμάτων πάντων των εμπλεκομένων και πάντων των ανθρώπων. Κατά την σημερινή εποχή, καθήν η ανομία αυξάνεται ραγδαίως, καθήν εφρίαξαν έθνη και λαοί εμελέχισαν κενά κατά το ωφελήματος του Θεού, παρατηρούμε ότι ο ανθρώπινος βίος και η αξιοπρέπεια του ανθρωπίνου προσώπου ολοέ και περισσότερο απαξιούνται και πάσο κόσμος ημών σύεται υπό των καταστροφικών δυνάμεων του σκότους. Η Ορθόδοξος ημών Εκκλησία καλείται έτη στεναρότερον να υψώσει την φωνή αυτής εις τιμήν μαρτυρίαν περί το φωτός και της ειρήνης. Ο Χριστός προσεκόμισε ημίν δια της γεννήσεως αυτού, περί της καινής του Θεού διαθήκης της αγάπης, ειν ημίν κατέλειπεν διδάσκω. Περί της βαθείας μετανοίας, ή της δύναται να οδηγήσει ημάς προς την μεταμόρφωση, εισήν πάντας προσεκάλεσε ο Χριστός εν τις ημέρες του επιγείου αυτού βίου. Και τελικώς, περί της νίκης εκείνης διής άπαξ και διαπαντός, κατεπάτησε το κακό και τον θάνατον και καθήν ημάς επίησε μετόχους και κήρυκας στο Ευαγγελίο της Βασιλείας του Θεού. Το Οικουμενικό Πατριαρχείο Κωνσταντινούπολεως διαδραματίζει τον κατεξοχήν συντονιστικών ρόλων εν τις καθημερινές ημών προσπαθίες δια την διάδοση του Ευαγγελίου της πίστεώς μας, της άπαξ παραδοθήσης της Αγίας Πίστεως. Ο δόκος του Αγίου Ανδρέου, το πρωτοκλήτο Αποστόλου του Χριστού, κοσμείται ανά τους αιώνας υπό θεοφρόνων προκαθημένων, όπως των μεγάλων ιεραρχών και οικουμενικών διδασκάλων της Εκκλησίας, Γρηγορίου του Θεολόγου και Ιωάννου του Χρυσοστόμου, υπό τον υπέρ της καθαρότητος της πίστεως δυναμικώς αγωνισαμένων Αγίων Πατριαρχών Πρόβρου και Φλαβιανού, Γερμανού και Ταρασίου, Νικηφόρου και Μεθοδίου, υπό των ζηλωτών Ιεραποστόλων Φωτίου και Ιγνατίου,
καθώς και υπό τον ησυχαστόν Καλίστου και Φιλοθέου το κοκκίνο. Λαμπρύνετε ούτους υπό πάσης της χωρίας των Αγίων και Ιεραρχών της Αγίας και Μεγάλης του Χριστού Εκκλησίας. Μία Εκκλησία ομολογητική και μαρτυρική, η οποία παραδίδει και σήμερα εν συνοδική ενότητα μετά των υπολείπων κατά τόπους Ορθοδόξων Εκκλησιών την πληρότητα της αληθείας, καθότι κρατεί υψηλώς την λιχνία της πίστεως και της ευσεβίας. Από εδώ, από της καθαρής και ανοθεύτου ταύτης πηγής της Ορθοδόξου πίστεως, κατά το δεύτερο ήμιση του 9ου αιώνος, ο βουλγαρικός λαός, υπό την ηγεσία του εις Αποστόλου και Θεοφιλούς πρίγκιπους Βόρειους Μιχαήλ, έλαβε το Άγιον Βάπτισμα. Από εδώ, οι πρόγονοι ημών έλαβαν πρώτον επισκόπους και ιερείς και εδιδάχθησαν πώς πρέπει να λατρεύωσιν τον Θεό και πώς να ζώσει συμφώνως την καινή αυτού διαθήκη. Εδώ, εν πρώτης, ευλογήθη η μεγάλη αποστολή των Αγίων εις Αποστόλων αδελφών Κυρίλου και Μεθοδίου. Εδώ βρίσκεται η απαρχή της ιδιωτά της Βουλγαρικής Εκκλησίας ως πρωτοτόκο θυγατρός στο Πατριαρχείο Κωνσταντινοπόλεως. Και ανεξαρτήτως των ιστορικών περιπετειών και μεταβολών, πάντα ταύτα υπάρχουσι βαθύτατα εν και χαραγμένα εις τη μετέρα εκκλησιαστική συνείδηση και εθνική μνήμη. Ваше Всесвятейшество, позволете ни в заключение да засвидетелстваме още веднъж лично от наше име, от името на свещеноначалието, освещеният клир и Божият народ на Светата Българска патриаршия, нашата братска любов и дълбоко уважение към вас и към предстояваната от вас Света Вселенска Константинополска патриаршия. Заедно с нашите най-сърдечни благопожелания за крепко здраве, благодатни сили и още много апостолска ревност от ваша страна в делото на служението. Вие помните добре нашите преснопаметни предшественици, патриарсите Максим и Неофит, с които имахте взаимна братска любов и споделяте общи разбирания върху мисията и служението на православната ни църква в съвременния свят. Приемете и нашата любов в Христа, както и уверението ни, нашето искрено желание тази добра традиция да бъде продължена и в дните на нашето от Бога и Неговия народ отредено ни служение. Като скромен дар и в молитвен спомен за тази наша среща, приемете и дарствен комплект от енголпия и нагръден кръст, както и частичка от светите мощи на свети патриарх Евтимий, за когото вие споменахте във вашето слово, които винаги да ви напомнят за днешния ден и който свети патриарх Евтимий да се застъпва за вас и за всички православни християни. По молитвите небесното застъпничество на Всесветата Божия Майка, на светия славен и победоносен Христов воин Георги и на всички просяли в святост дивни Божии угодници, Божият мир и Неговата велика милост да бъдат с всички нас за много и благословени години.